Να καλωσορίσω και εγώ το φίλο γραμματέα στην πόλη μας. Να ευχαριστήσω και το ΚΚΕ για την πρόσκληση. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, εμείς οι συνταξιούχοι που μεγάλωσαν, εργάστηκαν και έφτιαξαν οικογένειες κάτω από δύσκολες συνθήκες που στη σημερινή εποχή θα φάνταζαν αξεπέραστες, η Ελλάδα του 50, του 60, του 40, του 50 και του 60 απαιτούσε καθημερινούς σκληρούς αγώνες. Οι αγώνες αυτοί δόθηκαν από αυτούς που σήμερα αποκαλούμε τρίτη ηλικία και οι αγώνες αυτοί κερδίθηκαν. Σήμερα προχωράμε με το κεφάλι ψηλά, γιατί κάναμε το χρέος μας και συνεχίζουμε να προσφέρουμε. Όμως απέναντι μας βλέπουμε τα παιδιά μας και τα αγώνια μας, τους νέους ανθρώπους, που το μόνο που έχουν είναι το άγχος, η ανησυχία, η αβεβαιότητα για το αύριο. Οι νέοι μέσα στην απελπισία τους διστάζουν να κάνουν οικογένεια, κάτω που η χώρα μας σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα θα το πληρώσει ακριβά. Είμαστε εκείνοι που ξέρουμε να αγωνιζόμαστε, να προσφέρουμε, να διεκδικούμε. Με δύναμη ψυχής, με αξιοπρέπεια και σοφία δείχνουμε το δρόμο για να ακολουθήσουν οι νεότεροι. Όμως το παρόν δεν είναι αυτό το οποίο παλέψαμε. Αυτό που βιώνουμε όλοι σήμερα δεν τιμά κανέναν. Σήμερα τα άτομα της τρίτης ηλικίας, τα τιμόμενα γυρατιά, ζουν τη χειρότερη εποχή τους. Η σύνταξή τους δεν τους επαρκεί για να καλύψουν τις υποχρεώσεις του μήνα. Δεν υπάρχουν δομές φιλοξενίας για μοναχικούς ηλικιωμένους ή αυτές είναι ελάχιστες. Οι ηλικιωμένοι είναι αυτοί που τους πρέπει ο σεβασμός και η αξιοπρέπεια. Διεκδικούμε να νιώθουν ασφάλεια και μόνο το κράτος μπορεί να την παρέχει. Για να μπορούν ελπίδα να βλέπουν την επόμενη μέρα και να νιώθουν ότι δεν είναι βάρος στα παιδιά τους και στα εγγόνια τους. Φίλες και φίλοι, ας μην γελιόμαστε. Η ληστεία δεν έχει τελειωμό. Θα συνεχίσουν να μας κλέβουν μέχρι να μας εξαρθλιώσουν. Εμείς δεν έχουμε άλλο δρόμο παρά μόνο το δρόμο του αγώνα και να είστε σίγουροι και μας φοβούνται και θα νικήσουμε. Εμείς οι συνταξιούχοι τα τελευταία 12 χρόνια αναγκαστήκαμε να βγούμε στους δρόμους με αμέτρητους αγώνες. Σε αυτούς τους αγώνες και ήθελα να ευχαριστήσω τον γραμματέα, ήταν πάντα δίπλα μας. Θα συνεχίσουμε λοιπόν τους αγώνες μας μέχρι την τελική δικαίωσή μας. Θα ήθελα για τον γραμματέα να υποβάλουμε περιληπτικά τα προβλήματα και τα αιτήματα του κλάδου μας τόσο σε τοπικό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Πρώτον, υλοποίηση των αποφάσεων του ΣΤΕ για την επιστροφή των παράνομων περικοπών στην τάξη μας και στα δώρα μας. Κατάργηση και όχι αναστολή του νόμου Κατρούγκαλου, το οποίο ο ίδιος ο Πρωθυπουργός προεκλογικά μας έλεγε ότι τον πρώτο μήνα και το πρώτο που θα κάνει θα του καταργούσε. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα πάνε 2 χρόνια και δεν δέχεται ακόμα να μας δει σε αξιωματικό κίνημα. Αλλά και οι υπουργοί του. Χορήγηση των συντάξεων χειρίας κατά 70% χωρίς την αφαίρεση της προσωπικής διαφοράς, η οποία, από ό,τι ξέρετε, μειώνεται στο ελάχιστο. Αναβάθμιση του νοσοκομείου Θήβας, που το σωματείο μας έχει κάνει πολλούς αγώνες τα τελευταία 2 χρόνια και το ξέρουν καλά οι φορείς της πόλης. Είμαστε πάντα κοντά στο προσωπικό, το νοσηλευτικό και το ιατρικό και πρόσφατα είχαμε συνάντηση και με τους γιατρούς και με την κυρία Λεμπέση και με τον διοικητή του νοσοκομείου. Δυστυχώς όλα αυτά που μας είπαν τότε έμειναν όλο υποσχέσεις. Σήμερα το νοσοκομείο είναι πάλι για κλείσιμο και εμείς οι συνταξιούχοι, οι απόμαχοι της δουλειάς, δεν θα τα αφήσουμε να κλείσει και όχι της ζωής. Γιατί θα είμαστε πάντα μπροστά στους αγώνες και θα διεκδικήσουμε το νοσοκομείο να το κρατήσουμε ανοιχτά. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.